βρίσκονται στον χώρο των επισήμων για να ξεκινήσει η παρέλαση. Τελετάρχε των εορταστικών εκδηλώσεων ορίστηκαν οι αντιδήμαρχοι πολιτισμού Δέσποινα Ιμαντζίδου και περιβάλλοντος Ηλίας Μοσχονάς. Οι διευθυντές του 13ου Δημοτικού Σχολείου, ο κ. Σαλιάς, περισσότερα μέρη της πατρίδας μας, παρελάβουν ευρωστές σας με αυτό που ενώνει όλο το έθνος, όλους τους Έλληνες, η σημαία. Στις αρχές βρίσκεται ο σύνδεσμος Κρητών Ηρακλείου. Πλησιάζουν στο χώρο των επισήμων οι νέοι και οι νέες από το χορευτικό όμιλο Ειρήνη, τη σημαία μας. Να τα συνοδεύετε όλα τα παιδιά μας, μικρά και μεγάλα, με το χειροκρότημά σας. Το θέλουν ως επιβράβευση. Το Καστελίνο περνά μπροστά από το χώρο των επισήμων, πλησιάζει η μικρή φωλιά. Μπράβο. Πολύ ωραία. Ιδιαίτερα όμορφη παρουσία από τις δασκάλες μας, που δίνουν τον τόνο και τη βοήθεια στα βήματα των παιδιών μας. Οι μικροί εξερευνητές πλησιάζουν το χώρο των επισήμων. Πολύ όμορφη παρουσία, μπράβο.